Καλώς το να. Να κάνουμε μια ωραία εισαγωγή. Ναι. Μας έχεις. Έλαμε στο πλάνο, άστικα μεραφτή. Hello και welcome, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς ήρθατε σε αυτή την ταλαιπωρία που λέγεται Τούντας Garage. Γιατί είμαστε φιλοξενούμενοι στην εταιρεία, στο συνεργείο, στην αγωνιστική ομάδα Τούντας. Νίκος Τούντας, Αλέκος Τούντας, Σωτήρης Τούντας. Γεια σας. Hello και welcome. Hello και welcome. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Ένα βίντεο που το περιμένει πάρα πολλοί κόσμος, γιατί το έχουμε πει από το. Πώς το λέμε, Πάστρο? Το Μαζεράτι. Τι είχαμε πει στο Μαζεράτι? Ότι ετοιμάζεται και ένα Cosworth. Ότι ετοιμάζεται ένα Sierra Cosworth, το αγαπημένο αυτοκίνητο του φίλου μου του Σωτήρη. Είναι ένα από τα αυτοκίνητα που μπορώ να πω ότι με έκανε μάγκα. Κατάλαβα τι είπα να πει Motorsport. Και φυσικά, όπως λέω για τα συγκεκριμένα μοτέρ, άλλα τα άλογα του υποδρόμου, αλλιώς τα άλογα του Βαλάνισανο. Αυτά τα μοτέρ για μένα είναι άλογα υποδρόμου. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας και πάλι. Να στείλουμε χαιρετίσματα σε όλη την Ελλάδα, από Κρήτη μέχρι Εύρο, από Ζάκηθο μέχρι Χίο, Μυτιλήνη. Το έχω πάει έτσι στο χαρτί, έτσι. Εντάξει. Και του εξωτερικού τους φίλους μας. Εξωτερικό, μισό λεπτό, γιατί... Το φίλο μου το Αυστραλία, που είναι στην Αυστραλία. Τώρα μιλάω σωστά. Στην Αυστραλία μας βλέπει ο φίλος μας, τον θεωρώ και εγώ φίλο, είναι στην ομάδα Τούντας Garage. Και όταν γνωρίστηκα με το Σότο, γιατί με το Σότο έχουμε μια μακρινή συγγένεια, οι οποίοι έχουμε κάτι τρίτα, τέταρτα, παρτά, που δεν τα ξέρεις. Ποιανού είσαι εσύ? Και μου λέει κοινό. Και του λέω, είμαστε συγγενείς, ρε κουμπάρε. Και όταν ήρθαμε σε επαφή και είδα πάνω στο αυτοκίνητο Αυστραλέας, λέω κάποιος γορεγός θα είναι και θα είναι πόνιο Αυστραλέας. Είναι το παρατσούκλι που είχε βγάλει στο φίλο μας. Από την Αυστραλία, του Ηλία. Γεια σου Ηλία, αν μας βλέπεις, hello και welcome. Σε περιμένουμε στην παρέα μας όταν με το καλό ανοίξουνε. Και του στέλνουμε χαιρετίσματα του Ηλία. Και σε όλο τον κόσμο που μας στέλνει τα καλά του μηνύματα, μας γράφει ρε παιδιά κάτι το Sierra, κάτι το Sierra. Και φυσικά στους φίλους μας τους Άγγλους και στο φίλο μας τον Αλέξη που μας λείπει καιρό, είναι ο φωτογράφος της ομάδας μας. Ο Λιχναράς. Τι έχουμε να του πούμε το Αλέξη? Hello και welcome. Hello και welcome. Σε λίγες μέρες η ομάδα Τούντας Garage θα τρέξει στις Σέρρες. Θα τρέξουμε, έχουμε τον πρώτο ευρωπαϊκό αγώνα στις 29-30 Μαΐου. Πιστεύω να τα καταφέρουμε να συμμετέχουμε. Ωραία. Και θα δείτε πλάνα και από τον αγώνα μας. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, το αυτοκίνητο. Πάμε να μας πει δύο πράγματα ο Σωτήρης. Αλλά πριν μας πει ο Σωτήρης, ήθελα να σας πω το εξής. Ότι το 1993, που ήμουν φαντάρος και να σας πω λίγο, έπαιρνα ένα ταξί όταν ήμουν αξιοπτώχος για να κατέβω στη Βούτα για να δω ένα Sierra Cosworth μπλε να ανοίγει. Αυτό, μέχρι εκεί. Ένα αυτοκίνητο ονείρων. Ένα αυτοκίνητο που το ονειρευτήκανε πάρα πολύ. Ένα αυτοκίνητο που όταν κατασκευάστηκε, ποια χρονιά? Κατασκευάστηκε. Το συγκεκριμένο μοντέλο. Αυτό είναι του 91. Το 1991. Αγαπητά μου φιλαράκια, η Mercedes 190 είχε 9 εκατομμύρια δραχμές. Τούτο το εργαλείο είχε 17 εκατομμύρια δραχμές. Από εκεί να καταλάβετε τι έχουμε να σας δείξουμε. Έλα, Αντρέα, κοντινό. Καταρχήν, όντως η τιμή και η διαφορά ήταν μεγάλη, γιατί και αυτό το αμάξι παρήχε υπηρεσίες οι οποίες ήταν πρωτόγνωρες. Ρε αδερφούλη, κοίτα εδώ τι έχει το εργαλείο, μου επιτρέπεις? Κοίτα εδώ. Είχε τώρα κανένα του 91 γυαλοκαθαριστηράκια για τα τέτοια, λέγοντας. Έτσι. Είχε θερμενόμενα τζάμια, Φαμπρίς. Έχει θερμενόμενο τζάμι μπροστά. Θερμενόμενο τζάμι. Δεν Και- θολώνει με τίποτα. Και θερμενόμενα πιτσιλιστήρια, ώστε να βγάζει ζεστό νερό το χειμώνα. Μου κάνεις πλάκα τώρα. Όχι. Ήτανε το αμάξι για την εποχή, ήταν πρωτοποριακό. Θερμενόμενα πιτσιλιστήρια. Ναι. Τι λέτε ρε παιδιά? Ζεστάνει και λίγο νερό για να ξυριστώ. Φυσικά το αμάξι δεν έβγαινε με αυτό το μοτέρ οχτάβεκο, ούτε με αυτά τα ρεύματα. Έβγαινε με ρεύματα της εποχής. Με τη διστιμπιτέρ. Έτσι. Το έχεις καταργήσει το διστιμπιτέρ εσύ τώρα? Φυσικά ναι. Φοράει άγραφο εγκέφαλο το αυτοκίνητο. Γι' αυτό έχεις βάλει τις ηλεκτρονικές μπουζόπιπες, όλα κομπλέ κτλ. Πρέπει να επισημάνουμε
Για το αυτοκίνητο ότι το έχει επιμεληθεί ο Διονύσης Σπηλιόπουλος. Μπράβο, πες το ρε. Δεν μου έκανα λάθος. Ερώτηση σωτό. Τα ηλεκτρονικά το έχει επιμεληθεί. Ναι, έχει και τον επιμεληθεί άγραφο. τον προγραμματισμό του αυτοκινήτου. Ναι. Τον προγραμματισμό του αυτοκινήτου και όποιες άλλες λεπτομέρειες χρειαζόταν για το setup γύρω από τα ηλεκτρολογικά. Απλώς αυτό είναι πλέον ένα αυτοκίνητο το οποίο, όπως είπα και στην αρχή, μας έχει κάνει μάγκες, γιατί από εδώ προήλθε η εξέλιξη. Δηλαδή τα 8 μπέκ που πολλά αυτοκίνητα δουλεύουν τη σημερινή εποχή, δούλευε τότε το RS500. Ένα μπέκ εδώ μάστορα, ένα μπέκ εδώ. Νίκο. Ναι. Να μας πει ο Νίκος γιατί το ταπώσαμε αυτό εδώ. Φυσικά. Λοιπόν, θα κάνουμε για ένα κοντινό Ναι, ρε. γιατί πράγμα μιλάμε. Η πολλαπλή του RS500 είναι 8 μπέκ, έτσι. Και έχει ένα μπέκ εδώ και ένα μπέκ εδώ. Ωραία. Σωστά. Εσύ τα έχεις καλύψει όλα, τα έχεις ταπώσει. Η RS500 εισαγωγή είναι αυτή. RS500 είναι αυτή. Ναι, είναι RS500 εισαγωγή. Είναι ελάχιστα κομμάτια σε όλο τον κόσμο. Ναι. Και εμείς έχουμε 3 από αυτά. Α, ναι. Το συγκεκριμένο λοιπόν αυτοκίνητο φοράει μπέκ αναβαλβίδα. Μάλιστα. Γιατί είναι WRC η μπεκέρα του. Κατάλαβα. Δηλαδή κάνει 2 ψουτ και σκάνε και τα 2 ψουτ, ένα ψουτ σε κάθε βαλβίδα. Ακριβώς. Εντάξει. Και εμείς το κάναμε και πιο πολύ για να μην καταργήσουμε το ABS του αυτοκινήτου. Γιατί άμα το ABS μπαίνει εδώ. Ναι, άμα μπει το μπέκ εδώ δεν χωράει. Ωραία. Μπορούμε να δείξουμε μια RS500 πώς είναι όταν έχει τα 4 μπέκ στη σειρά. Θα το δείξουμε. Αλλά δικαίωμα. Πριν πάμε να δείξουμε το RS500, να πούμε στον κόσμο ότι μαγκές, το RS500 δεν είναι 500 άλογα. Το RS500 είναι ότι η Ford έβγαλε από αυτό το κομμάτι. Ομολογάρισε για να τρέξει στους αγώνες 500 κομμάτια. Ακριβώς. Και είναι πολύ σπάνια. Το αυτοκίνητο αυτό είχε την υποδύναμη γύρω στα 380 άλογα. Το 1987. Ωραία. Η πληροφορία είναι πάρα πολύ καλή για τους φίλους των Sierra, των Ford κτλ. Γι' αυτό λέμε, μαγκές, δεν είναι 500 άλογα, είναι 500 κομμάτια. Όπως στην εποχή τη δική μου, εγώ είχα αγαπήσει την Opel Ascona την 400. Σωστά. Δεν ήταν 400 δεν είναι 400 άλογα. Όπως και το σημερινό το Focus του RS, που βγήκε το Focus του RS 500, Ναι. τετρακίνητο, δεν είναι 500. Δεν είναι 500 άλογα. Πάμε να δείξουμε αυτό που είπε ο Σωτήρης πριν. Ναι, Πάμε. μπορούμε να έχουμε μια εικόνα και από την οκτάβεκη εισαγωγή της εποχής. RS 500. Μπέκ εδώ, μπέκ εδώ. Και ο Σωτήρης έχει καταργήσει αυτά τα μπέκ και τα έχει βάλει και τα δύο εδώ για να μπορέσει να του χωρέσει το ABS. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Έχουμε ένα εγγλέζικο περιοδικό του 2007. Αγγλικός τύπος. Που γκουγκλάριζες Σώτος Τούντας και σου βγάλα αυτή τη μορφή. Ή εμένα, ή τον Αλεκάκο μου, ή τον Νικόλα. Εντάξει. Παίρναμε περιοδικά. Εμείς που είμαστε μοτοσυκλετιστές παίρναμε το περιοδικό Μοτό 0300. Τούτοι εδώ παίρνανε το Motorsport, το Fast Ford και διάφορα τέτοια. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα περιοδικό που όταν μου το έδειξε έμεινα παγωτό. Λέω τι έγινε ρε φίλε. Έχει το Sierra του. Τι έχεις να μας πει γι' αυτό. Αυτό είναι περιοδικό του 2007. Αμάξι σου είναι. Την πυρακίδα σου. Είναι αγγλικός τύπος, Ναι. το οποίο τους έκανε εντύπωση τότε για την ποιότητα. Double life by day 550 άλογα family rebound, λέει εδώ κάτω τα αγγλικά μου είναι λίγο τέτοιο. Ναι. Είναι αυξορές οι κινήσεις, Ναι. σαν άνθρωπος, Ναι, ναι. να βλέπεις τη δουλειά σου να έχει μπει σε έναν αγγλικό τύπο. Τι λες ρε φίλε, έτσι ένιωσα εγώ όταν με γράψαν τα περιοδικά πρώτη φορά στο motocross. Αυτό. Λοιπόν, Και το πιο ωραίο είναι να βλέπουν τα παιδιά μου ναι ρε φίλε. πού ήμασταν τότε και πού είμαστε τώρα. Ωραία. Και να προχωράμε δυναμικά. Έτσι, έτσι. Γεια. Καλημέρα. Γεια. Ο Βαγγέλης είναι φίλος καλός, φίλος του Σωτήρη, φίλος δικός μου και είναι και αυτός κάτοχος Sierra. Και μάλλον θα πάρω κι εγώ μια φεύγουλα αργότερα για να μαζευόμαστε όλοι και να κάνουμε ένα ωραίο κλαμπάκι και να παίζουμε. Πάμε να δείξουμε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, αυτό είναι ένα Cosworth γνήσιο. Ο μπαμπάς τι έχει κάνει. Του άρεσε του πατέρα μας να είναι γνήσιο το αμάξι, RS500. Τα RS500 όπως ξέρουμε βγαίνανε μονοπούλωνα και παρήγγειλε από την Αγγλία άκρα, ζάντες και το έκανε μονοπούλωνα το αμάξι. Άρα δηλαδή αυτή η ζάντα δεν μπαίνει πουθενά αλλού. Πουθενά αλλού, μόνο στο συγκεκριμένο σχέρα. Νίκο, πού είσαι, έχεις να πεις κάτι. Νομίζω ότι μας κάλυψε πλήρως ο αδερφός. Ωραία, ο αδερφός, έτσι. Ωραία. Να πω, φιλαράκια μου, ότι μου ζητήσατε κάποιοι που μου λέτε θα κάνεις το Sierra το Cosworth του Τούντα. Λέω ναι. Μου ζητήσατε κάποιοι να δείτε πώς είναι. Γιατί δεν έχετε δει μόνο μπούλωνο. Πάμε να μας δείξεις.
Λοιπόν, πάρεις στο προπαγκάζι πάντα ένα βαλτσάκι Ναι. που έχει όλα τα σύνεργα για να λύσεις τη ρόδα. Ωραία. Βγάζεις πρώτα την ταπούλα. Την ταπούλα. Έχει μέσα ένα αλενάκι βιδάκι που είναι σαν ασφάλεια. Ασφαλίζει το παξιμάδι. Ναι, ναι, ένα να αλενάκι πούμε ότι βιδάκι. δεν σφίγγει δεξιόστροφα. Είναι ανάποδο. Σφίγγει Δεν είναι- αριστερόστροφα. Ωραία. Άστο τώρα. Μαλάκωσε. Θα ξεσκούσουμε το αμάξι. Ναι. Σηκώσουμε μία τα αμάξι. Να δούμε το μονομπούλωνο γιατί φιλαράκια μου ούτε εγώ το έχω δει. Και είχα καημό να δω πως είναι ένα μονομπούλωνο, έτσι. Ο Σωτήρης έφερε από το εξωτερικό άκρα και ζάντες. Πολύ μου αρέσει αυτό το αμάξι. Μου θυμίζει τα νιάτα μου. Ωραία μανούλα. Ωραία, να το γυρίσω λίγο ανάποδα. Να δείξουμε ότι η ρόδα εδώ πέρα έχει δύο τρύπες. Έτσι. Αυτές εδώ, οι οποίες είναι ψιλοκονικές. Δηλαδή, δύο πυράκια τα οποία είναι αυτά που θα ασφαλίσουν για να δώσουν την κίνηση. Κάτσε να το δω παιδιά από κοντά, αυτό το έχω δει. Ουρε, τι δίσκο πλακάρες έχει το εργαλείο. Αλέξ. Ναι. Κοίτα εδώ. Α, και κάθεται με 1, 2, 3, 4 βιδάκια πάνω στο μουαγέ το παλιό. Ναι, πιάνει πάνω. Δεν ξέρω ρε Μανούλα, γι' αυτό σε Πιάνει πάνω ρωτάω. στο παλιό με 4 μπουλόνια. Δηλαδή Και βγαίνει το εγώ άκρο το μονομπούλωνο. ένα παλιό άμαξο που έχω μπορώ να το κάνω μονομπούλωνο. Αν υπάρχει. Βλέπω ότι τα φρένα του είναι τετραπίστωνα. Τετραπίστωνα, ναι. Είναι πολύ ελαφριά η δαγκάνα. Όταν λέμε ελαφριά, Στο χέρι είναι πανάλαφρη. κατάλαβα. Ωραία. Μάλιστα. Φρενάρες, γιατί με τόσα άλογα που έχει τα μάξι δεν πιστεύω να... Δεν σταματάει και. Δεν σταματάει με τίποτα. Coilover ανάρτηση, Τι μάρκα? coilover, alpha sox. Δεν το γνωρίζω εγώ αυτό το παιχνίδι. Εγώ κανιά όλη νησία τα μηχανάκια θα σου πω. Είναι αγγλικές οι αναρτήσεις γιατί δεν υπάρχουν. Οι μεγάλες εταιρείες, οι γνωστές εταιρείες, Ναι, ναι. δεν έχουν ασχοληθεί τόσο πολύ με το συγκεκριμένο μοντέλο. Ωραία. Οπότε αναγκαστικά πάμε σε τέτοια coilover ανάρτηση, η οποία είναι ψιλοχειροποίητη. Χειροποίητη. Ναι. Ναι. Φοράει την μπρος και πίσω. Δεν σηκώνεις τα μάξι να δούμε και πίσω. Πάμε να μας δείξεις μερικά πλανάκια από κάτω. Λοιπόν, η εξάτμιση από ό,τι βλέπετε είναι όλη χωρίς κολλήσεις. Είναι Mongoose από Αγγλία όλοι. Α, ναι. Ναι, ναι. Τι είπες τώρα? Με τα τελικά και με τα καζανάκια γιατί το τελικό είναι όλα έτοιμα από απ' έξω. Κουρμπαριστεί όλοι χωρίς κολλήσεις. Ναι. Να πω ότι τι βλέπω και μ' αρέσει. Για να μπορέσει να ταιριάξει ο φίλος μου ο Σώτος στις δαγκάνες, έχει φτιάξει ειδικά πλακάκια πολύ καλά περιποιημένα στο CNC για να μπορέσει και να τις φέρει και λίγο πιο έξω. Γιατί έχει ανοίξει το αυτοκίνητο, έτσι. Με τα αυτά. Κάτι άλλο που βλέπω και όχι μου κεντρήσε το ενδιαφέρον, όταν το πήρα βόλτα και βάλα τον μπαμπά μέσα και πήγαμε με τις κάμερες της Action και του άνοιγα τη Δευτέρα, τσίριζε τα μάξι. Και δεν ξέρω γιατί τσίριζε ρε παιδιά. Σαν να έχει σπασμένη εξάρτηση μετά τις 5. Τι γελάτε, πέστε μου. Ελάτε να το δείξουμε ρε παιδιά, γιατί λέω κάτι πρέπει να... Εγώ δεν τα ξέρω πολύ καλά αυτά τα πράγματα. Πρέπει λέω να ξεκολλάει η εξάτμιση για να πετάει τα καυσαέρια στις 6. Αλλά τι έχει κάνει. Το external είναι αντί για Westgate, κλείνεις το πορτάκι στην ουσία στην τουρμπίνα, Ναι. το σφραγίζεις τελείως. Προσπαθώ να το δώσω να το καταλάβουν τα παιδιά που δεν γνωρίζουν τι Ναι. είναι τουρμπίνα και όλα αυτά. Όταν δεν έχεις το external λοιπόν, Ναι. τα καυσαέρια βγαίνουν από το πορτάκι Οκ. που έχει πίσω την τουρμπίνα, το λέμε το Westgate. Ναι. Όταν εσύ θέλεις να ρυθμίσεις την πίεση με push controller από μέσα, Ωραία. βάζεις το external. Αυτό λοιπόν τι κάνει, βγάζει τα περιττά καυσαέρια από το εξατμισάκι από εδώ. Αντρέα, μπορείς να το δείξεις. Εγώ ξέρεις τι, την ώρα που άνοιγε αυτό και τσιτσίριζε το αμάξι, εγώ ψιλοφοβόμουν λίγο. Εντάξει, Δεν μπορείς ξέρω να το αν κάνεις και να φαίνεται, μην Αντρέα. ακούγεται άμα θέλεις. Α, ναι. Το πετάς μέσα στην εξάτμιση. Α, το κάνεις έτσι. Το κάνεις και το βάζεις μέσα στην εξάτμιση. Άμα. Δηλαδή κάνεις μια τρύπα και το βάζεις μέσα στην Μέσα στην εξάτμιση εξάτμιση. και δεν ακούγεται καθόλου. Δεν ακούγεται καθόλου. Αλλά εμείς θέλουμε το racing, αυτό τον ήχο, τον τρελό. Σαματά. Τι Μας σαματάρα. αρέσουν και οι φλόγες από κάτω. Τι α, γι' αυτό πέταγε κάτι φλογίδια που βγήκαμε δοκιμή. Ήθελα να σας πω φιλαράκια μου ότι ξεκινήσαμε να κάνουμε βίντεο το αυτοκίνητο και εφόσον το κάναμε βίντεο αλλάξαν κάποια πράγματα, έσπασε ο διαφορικός σε μια βόλτα
και βάλαμε ένα άλλο μπλοκέ και καθυστερήσαμε. Αυτό το κεντρικό βίντεο που κάνουμε μαζί με τα ξαδερφάκια Τούντας Garage είναι το κύριο. Μπορεί να δείτε πλάνα μέσα στο βίντεο τα οποία είναι από το προηγούμενο γύρισμα. Νυχτερινά. Για να δείξουμε τα φλογίδια που λέγαμε Δηλαδή, τα φλογίδια που θα δείτε στο πλάνο που κάναμε το γύρισμα με τον Νίκο, που είχε σκοτεινιάσει, είναι από αυτό το πραγματάκι. Και εγώ δεν τα γνώριζα, αλλά άκουσα τα νταβ-ντουβ και λέω τι γίνεται ρε μανούλα, τι έχουνε κάνει. Ναι, να πούμε ότι όλα τα μάξι είναι Powerflex, από κάτω όλα τα συνεμπλοκ του. Ναι, κάτι μου είπες τώρα. Τα συνεμπλοκ. Ναι. Όλα Ελαστικό τεφλόν. Ναι. Okay. Είναι ενισχυμένα, όλη η γέφυρα. Ναι, το βλέπω εδώ. Είναι ενισχυμένη για να μπορέσει να κρατάει αυτές τις υποδυνάμεις και τα ψαλίδια του εδώ μέσα και όλες οι αφρώσεις. Έχω οδηγήσει Mercedes με 800 άλογα, έχω οδηγήσει Maserati με 390. Έχω οδηγήσει. Όταν μου είπε, να πούμε πόσα άλογα το έχουμε τώρα αυτή τη στιγμή. Ναι, στη χαμηλή πίεση τα αμάξι, το οποίο είναι καθαρά θέμα βόλτας, είναι 440. 440. Μου λέει, του λέω πόσο είναι, 4. Καλά, λέω, εντάξει. Στο τηλέφωνο. Εντάξει, δεν το έχει δώσει κανέναν και δεν το έχει πάρει κανένας. Μόνο εγώ από τους φίλους του και τα ξαδέρφια του. Το παίρνω, μάγκες μου. Ένα κίτρινο δάκρυ κύλησε στη γάμπα μου. Ομοίη δύναμη. Ραντεβού στο δρόμο. Έτσι και μετά στο δυναμόμετρο. Και μετά στο δυναμόμετρο. Πάμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Όπως έχετε καταλάβει φιλαράκια μου, έχω στα χέρια μου ένα Ford Sierra Cosworth, το οποίο, πιστέψτε με, είναι πάρα πολλά άλογα. Και θέλω να πάω σε μια διαδρομούλα να το δω, να το πάω μια βολτίτσα και να δω λίγο τα φιλαράκια μου. Μπορείς να δείξεις ένα πατήματάκι μικρό? Πάμε. Χριστός και Πανάγια. Τα αμάξι ανοίγει στην Τρίτη και με 160 πάει να σε φέρει. Πάμε σε ένα προαύλιο και σε ένα πάρκινγκ να συναντήσουμε τα φιλαράκια μας. Σώτο! Έκανα ένα μικρό άνοιγμα, μ' ακούσατε? Δεν το σκίσα, δεν το πήγα τέρμα, αλλά... Το χάιδεψα λίγο, εντάξει. Θα πω κλασικά την ίδια ατάκα που λέω πάντα. Παίρνω δάνειο. Νίκο, πήγα να του τα δώσω τα σβουρίδια, αλλά δεν πάει η καρδιά μου ρε φίλε, κάτω εσύ. Έλα. Γι' αυτό δεν το έρθηκες. Το βλέπω εγώ τον άλλο τεντώνεται. Θα τόσο μαλάκα, κλείνω δρόμο σε γάμισο. Εγώ τι έπαθα, τι τεντώνεται. Ο Αλέκο να είστε. Πρέπει να πιάσεις τον Αλέκο, άμα τον έχεις τον Αλέκο περνάει στα γέλια.
Λοιπόν, και όπως έχετε καταλάβει, φιλαράκια μου, πάμε για τον επίλογο. Οι ιδιοκτήτες του αυτοκινήτου κάνανε μερικά σβουράκια, κάνανε μερικές συγκινήσεις. Πατέρας και γη, τα φιλαράκια μου, έχουν πάει να ετοιμάσουν το δυναμόμετρο και με περιμένουν. Το σέβομαι, γιατί αν δεν το σεβαστείς, έχεις άλλα αποτελέσματα. Λοιπόν, όπα, ζώνη. Ζώνη, γιατί ξέρεις, ξεχνιέμαι καμιά φορά και πηγαίνω και γράφει η κάμερα και γράφουν από κάτω, δίνει στο καλό παράδειγμα. Τέλος πάντων, πάμε να διασκεδάσουμε στο δυναμόμετρο. Hello και welcome. Ήρθα! Είπαμε, δυναμόμετρο, το έχουμε δέσει, οι μάντες στήθος, οι μάντες σκελών που είναι και λακτοσυντιστές. Έχουμε βάλει τη φυσούνα για να τους στέλνουμε αέρα να κρυώνει. Τα έχουμε πει και σε άλλα βίντεο, τα ξαναλέμε για εσάς που βλέπετε πρώτη φορά το κανάλι Λιβανάς Μοτοσπορ. Νίκος Αλέκος Ότος, Αλέξης Λιβανάς, Ανδρέας Βέρας, ομάδα δυνατή. Πάμε να το βάλουμε μπρος και να κάνουμε το πρώτο μας πάτημα. Ναι, να πάρουμε το βήμα μας. Να πάρουμε βήμα, να πούμε ότι ρίχνουμε ένα σπρέι αντισκοριακό στα λάστιχα για να μαλακώνει το ελαστικό, έτσι Σωτό. Σωστά. Και για να κάνει καλύτερη πρόσφυση πάνω στα ρόλερ. Το λέω με δικά μου. Για καλύτερη επαφή. Το λάστιχο, όταν του ρίξεις λίγο υγρόφρενο, λίγο πετρέλαιο, λίγο αντισκοριακό, μαλακώνει. Μην πάει το μυαλό σας που χρόνο. Μαλακώνει λόγω της ευαισθησίας του ελαστικού. Εντάξει, γιατί στο προηγούμενο βίντεο γράψατε, στο προηγούμενο βίντεο που έκανα στο δυναμόμετρο Μάχα του Τούντας Γκαράζ, ρωτήσατε γιατί ρίχνουμε σπρέι στις ρόδες. Ήταν ο δικαστής στο Μαζεράτι και έριχνε σπρέι και δεν ήξερε ο κόσμος και ρώταγε. Για αυτόν τον λόγο έχουμε σπρέι αντισκοριακό να ρίξουμε για να κάνει καλύτερη επαφή. Δεν θα σας πω για μεθανόλες, ούτε την πίεση. Να πούμε την πίεση, να την πούμε. Ναι. Το αμάξι είναι γραμμένο μέχρι το 1.4, γιατί από εκεί και πέρα χρειαζόμαστε, όπως λέμε, τα λεγόμενα ζουμιά. Τα ζουμιά, ναι. Εντάξει, το αμάξι είναι τελείως βολτίσιο, το οποίο δεν χρειάζεται. Στο 1.4 βγάζει 440 άλογα. Θα δούμε κιόλας. Πώς θα πάει μόνο του. Γιατί είναι και καλοκαίρι. Το χειμώνα που η μάζα του αέρα είναι πιο συμπυκνωμένη, είναι τουρμπόκυρο και βγάζουν λίγο παραπάνω τα αυτοκίνητα. Έτσι. Αλλά να πούμε το δυναμόμετρο το Μάχα είναι δικαστής. Έτσι. Είναι ένα από τα καλύτερα εργαλεία για μας τις ομάδες. Έχει απογοητεύσει πολύ κόσμο. Λέει την αλήθεια. Λοιπόν, μην μακρηγορούμε, πάμε φιλαράκια μου να το πατήσουμε. Παίρνουμε το βήμα. Είχαμε μια ωραία Κυριακή σήμερα, τι λέτε? Μία από τις υπέροχες Κυριακές μπορώ να πω, γιατί είχε και πολύ αέρα και έτσι δεν ήμασταν για μπανάκι. Τι ωραία ευθεία ήταν. Με αποτέλεσμα ευχαριστηθήκαμε τις ευθείες, τα ανοίγματα, τα πατήματα. Τι ωραία κίνηση ήταν αυτή που έκανες. Τι ωραία.
Είσαι χειρούργος. Μπορώ να πω ότι κάνεις χειρουργικές εκκινήσεις. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, χαριτολογούμε. Προσπαθούμε να κλείσουμε εύθυμα, ευχάριστα. Η αδρεναλίνη μας έχει φτάσει στα ύψη. Ωχ, Παναγία μου, όταν τα άκουγα εγώ και τσίριζε πάνω στο δυναμόμετρο, έσφυγε η ψυχή μου, ξέρεις. Ωραία ειδονή, ρε φίλε. Ωραία ειδονή. Ωραία. Λοιπόν, φιλαράκια μου καλά. Το αμάξι το βάλαμε στο 1,3 βολτίσιο, από ό,τι λέει ο μάνατζερ μας. Ναι. Έτσι. Και έβγαλε 3,85. 3,85. Εμείς το υπολογίζαμε 4,40. Αν ανεβάζαμε την πίεση στο 1,4, 1,5 θα είχαμε και άλλα άλογα. Δεν το πειράζουμε. Δεν χρειάζεται. Όπως είδατε, λισομανάει τα αμάξι. Ανοίγει στην τρίτη με 160 και κολλιάζει. Εντάξει, αυτά. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε, να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας. Την Πακέλο, την εταιρεία Πακέλο, το Ζαχαριάδη, του Ντεσγκαράζ, Μότο Μίχας, Κόντα Κουτσουμπός, Γιαμάχα Παπαγεωργίου, επειδή προερχόμαστε από τα μηχανάκια εμείς. Όλους αυτούς που μας υποστηρίζουν, μας αγαπάνε και μας πιστεύουν. Έτσι. Hello και welcome, να έχουμε καλό καλοκαίρι. Και πάμε για τις επόμενες εμπειρίες. Λοιπόν, επειδή μας αρέσουν οι προκλήσεις, σας ετοιμάζουμε κάτι και ένα καινούριο project, το οποίο είναι στα τελειώματά του και θα σας το παρουσιάσουμε με πρώτη ευκαιρία. Θα μας πεις. Είναι το μόνο που θα σας πω, είναι ένα μπορντό σχέρα με ένα μοτέρ Pindo Turbo. Το είδανε ρε στο προηγούμενο καρέ. Έτσι. Τα προηγούμενα καρέ. Να πούμε στον κόσμο που δεν ξέρει τι είναι το Pindo. Έτσι, να το πούμε. Ναι. Είναι ένα μοτέρ οκταβάλβιδο. Το κλασικό. Το κλασικό οκταβάλβιδο. Που φοράει και το Transit μου, το ίδιο. Έτσι, Ναι. το οποίο η Cosworth έχει βασιστεί πάνω σε αυτήν την υποδομή του κορμού και έχει φτιάξει τα Cosworth. Ωραία. Και εμείς το γαργαλίσαμε. Έτσι, δικιά μας κατασκευή. Ωραία. Το Μπορντό θα το δείτε σε ένα άλλο βίντεο που θα επακολουθήσει. Από την ομάδα Τούντας Γκαράζ και Λιβανάς Motorsport. Πολύ αγάπη. Γεια σας! Γεια χαρά. Γεια σας! Hello και welcome! Hello και welcome. Hello και welcome! Γεια σας! Γεια σας!